Γεια σας φίλοι και φίλες. Όπως όλοι γνωρίζετε, αυτή η έκτακτη εκπομπή, η επίκαιρη εκπομπή, είναι αφιερωμένη στο ρόλο του ΚΕΦΕ, του Κέντρου Φιλοσοφικών Ερευνών Ελλάδας, και όπως δείχνουν τα χαρτιά, όπως δείχνουν τα ίδια τους τα χαρτιά, το ΚΕΦΕ αντιπροσωπεύει στον τόπο μας τη θρησκεία της σανοντολογίας. Έχω την τιμή και την ευθύνη αυτής της εκπομπής, μαζί όπου θα γίνει απόψε με τον επικεφαλής, τον αντιπρόεδρο του τηλεοπτικού σταθμού και νομικό μας σύμβουλο, τον ξεχωριστό φίλο μου, τον κύριο Χρήστο Ρίζο, για όσα θα παρουσιάσουμε. Και έχω την ξεχωριστή τιμή και τη δημοσιογραφική επιτυχία, το λέω με κάθε άνεση, να έχω στα χέρια μου μια σειρά εγγράφων από εκείνα που ο ατρόμητος, ο γενναίος θα μπορούσα να πω, εισαγγελεύς κύριος Ιωάννης Αγγελής, κατόρθωσε να έχει στην κατοχή του μετά από τη γνωστή επέμβαση της δικαιοσύνης στα γραφεία του ΚΕΦΕ, όπου έφεραν κοντά τους, μετά το τέλος της ερεύνης, μία σειρά εγγράφων τα οποία ανήκουν σε πρόσωπα της οργανώσεως ΚΕΦΕ και τα οποία είναι έγγραφα φοβερά, διότι δείχνουν ότι το Κέντρο Φιλοσοφίας άλλους έχει σκοπούς και περί πολλών άλλων τυρβάζει. Πριν όμως προχωρήσουμε στα έγγραφα, πριν προχωρήσουμε στο ρόλο αυτών των οργανώσεων και ειδικά απόψε του ΚΕΦΕ στην Ελλάδα, θα ήθελα σαν φόρο τιμής, σαν αιώνιο μνημόσυνο, να δείξουμε και σαν προσευχή ένα απόσπασμα από τον αγώνα αυτού του σταθμού τότε που ζούσε, αλλά και που σήμερα ζει. Γιατί ο Αλεφιζόπουλος θα ζει πάντα. Ζει και απόψε είναι ανάμεσά μας, ευλογώντας του το έργο, το έργο της Ελλάδος και της Ορθοδοξίας, το έργο του Ελληνισμού, να δείξουμε, επαναλαμβάνω, ένα μικρό απόσπασμα από μια συνέντευξη που μας είχε δώσει ο αείμνηστος, ο ξεχωριστός εκείνος άνδρας της Ορθοδοξίας, πατέρας Αντώνιος Αλευζόπλος, ο οποίος είχε την τόλμη πρώτος να καταγγείλει το ρόλο του ΚΕΦΕ, πρώτος να έρθει εδώ στην τηλεόραση και μαζί με μας, πρώτοι εμείς, και από την εφημερίδα την Ελεύθερη Ώρα και από τους νέους ανθρώπους, αλλά και από τον τηλεοπτικό σταθμό Τηλετώρα, να δείξουμε τι ακριβώς κρύβεται, τι ακριβώς συμβαίνει με το ΚΕΦΕ. Παρακολουθήστε αυτό το ολιγόλεπτο φιλμ και, επαναλαμβάνω, μνημόσυνο στη μνήμη του πατέρα Αντωνίου Αλευζοπούλου. Όταν διαβάσετε την εισηγητική έκθεση Κοτρέλ, την οποία υιοθέτησε το Ευρωκοινοβούλιο το Μάιο του 1984, θα δείτε ότι αναφέρεται και στην Scientology, παρακλάδι της οποίας είναι το ΚΕΦΕ στην Ελλάδα. Αυτό είναι η πρώτη παρατήρηση. Η δεύτερη παρατήρηση, ερησί, αυτό που επισημαίνεται στο συνοδικό αυτό κείμενο, είναι ότι δυστυχώς οι δημόσιες αρχές δεν έχουν τη σωστή ενημέρωση και έχουμε τα θλιβερά φαινόμενα του ότι ακόμη και δημόσιες αίθουσες παραχωρούνται στις οργανώσεις αυτές, είτε για τις εκδηλώσεις τους, είτε οργανώνονται ακόμη και κοινές εκδηλώσεις. Βέβαια αυτό συνέβη και στο εξωτερικό και παντού, αλλά μόλις οι δημόσιες εκδηλώσεις επεσήμαναν ότι, ακόμη και όταν έκλεισαν συμβόλαιο, ότι πίσω από αυτήν την εκδήλωση κρύβεται μία οργάνωση λόγου χάρη σαν τη Scientology ή όποια άλλη, παράδειγμα λέω, ακύρωσαν το συμβόλαιο. Αυτό συνέβη επανειλημμένως σε πολλές χώρες της Ευρωπαϊκής Ενώσεως. Και το τρίτο που πρέπει να υπογραμμιστεί, αυτή η πολεμική που στρέφεται όχι εναντίον του προσώπου μου αλλά μέσω μου εναντίον της Εκκλησίας και της Ορθοδοξίας γενικότερα, διαπνέεται από ένα ναζιστικό και φασιστικό πνεύμα
που δεν επιτρέπει στην Ορθόδοξη Εκκλησία να πιστεύει και να διακηρύττει ελεύθερα τα πιστεύω της, να οριοθετήσει την πίστη της, να πει λόγου χάρη, και αυτό θα φανεί από την εκπομπή, ότι όποιοι επιθυμούν να ενταχθούν στην Σεντολογία μπορούν να το κάνουν ελεύθερα, τους κατοχυρώνει λόγου χάρη το άρθρο 9 της Συμβάσεως της Ρώμης, αλλά θα πρέπει να γνωρίζουν ότι αυτόματα εξήλθαν του χώρου της Ορθοδόξου Εκκλησίας, διότι η ιδιότητα του Σεντολόγου δεν συμβιβάζεται με την ιδιότητα του Ορθοδόξου Χριστιανού. Θα δούμε τη διδασκαλία ίσως και θα το αποδείξουμε αυτό. Αυτό το πράγμα χαρακτηρίζεται ναζισμός, ρατσισμός και ούτω καθεξής. Στις 7 Οκτωβρίου 1994 ο Διεθνής Σύνδεσμος των Σεντολόγων εόρτασε 10 χρόνια μιας άνευ προηγουμένου επεκτάσεως και επιτυχίας στην ασφάλιση του μέλλοντος της θρησκείας της Scientology. Είχαμε τα μέσα να απομακρύνουμε τους φραγμούς. Αυτό που κάνετε εσείς τώρα είναι φραγμοί. Ναι. Και το εξώδικο είναι να απομακρυνθούν. Να απομακρύνουμε τους φραγμούς που μας έθεταν για την επέκταση της θρησκείας μας, της θρησκείας της Scientology, οι οποίοι πιο πριν μας είχαν φανεί αξεπέραστοι. Και ένα δεύτερο σημείο. Επί μία δεκαετία ο Διεθνής Σύνδεσμος των Σαϊεντολόγων εργάστηκε επιτυχώς για να εκπληρώσει το σκοπό του. Ποιος είναι ο σκοπός? Να ενώσει, να προάγει, να υποστηρίξει, να προστατεύσει τη θρησκεία της Σαϊεντολογίας και τους Σαϊεντολόγους σε όλα τα μέρη του κόσμου, ώστε να επιτευχθούν οι στόχοι της Σαϊεντολογίας όπως τις εισήγαγε ο Χάμπαρτ. Και το ΚΕΘΕ σαφώς λέγει ότι προωθούμε τη φιλοσοφία του Χάμπαρτ κτλ. Και εδώ έχω κάτι καταπληκτικό. Εδώ έχει λοιπόν μέσα ακολουθίες, πώς γίνεται η Θεία Λειτουργία, έχει σύμβολο πίστεως Scientology, έχει τελετές γάμων, έχει τελετές ονοματοδοσίας, έχει τελετές κηδείας και ούτω καθεξής. Λοιπόν, είναι το ευχολόγιο της Scientology, θα έλεγε κανείς. Θα πρέπει να πούμε ότι υπάρχουν τουλάχιστον 100 διαφορετικές υποοργανώσεις με ανυποψία στα ονόματα, οργανώσεις, κλάδους της Scientology Church, της Εκκλησίας Scientology. Διαβάζω απλώς μερικούς τίτλους μεταφρασμένους στα ελληνικά, okay, για να δείτε ότι αυτή η οργάνωση απειλεί όλους τους τομείς της ζωής, ολόκληρη την κοινωνία. Ενωμένοι επιστήμονες του κόσμου. Αυτά είναι στο εξωτερικό ή είναι και στην Ελλάδα? Σε παγκόσμια κλίμακα. Δεν ξέρω αν είναι στην Ελλάδα. Αν υπάρχουν παραδείγματα. Υπάρχουν, ναι. Αν δεν υπάρχουν, θα υπάρξουν. Είναι θέμα. Ενωμένοι επιστήμονες του κόσμου. Λοιπόν, ARC μουσική, στον τομέα της μουσικής. Σύνδεσμος για καλύτερη ζωή και εκπαίδευση, στον τομέα της εκπαίδευσης. Ένωση για το σεβασμό των πνευματικών ελευθεριών. Θα πούμε τι εννοούν πνευματικές ελευθερίες ή και ανθρώπινα δικαιώματα και ποιοι έχουν δικαιώματα και ποιοι δεν έχουν δικαιώματα. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό, νομίζω ότι αξίζει να το σχολιάσουμε αργότερα αν θέλετε να μιλήσουμε για τη λεγόμενη αντίστροφη ηθική. Υπηρεσία διοικητικής ανάπτυξης. Μορφωτικό κέντρο τοκετού. Θέλει μια νεαρά κυρία να γεννήσει ανώδυνα και τα λοιπά, προσφέρεται σεμινάρια. Έτσι λέγεται η οργάνωση, Μορφωτικό Κέντρο Τοκετού. Δεν λέει πουθενά Scientology, ανυποψία στο όνομα. Η Επιτροπή Πολιτών για τα Ανθρώπινα Δικαιώματα. Αυτές οι οργανώσεις μιλάνε για τα ανθρώπινα δικαιώματα και θα πούμε. Κολέγιο για Εφηρμοσμένη Φιλοσοφία. Συμβούλιο για τη Δημόσια Υγεία και Ασφάλεια. Ένωση Ενδιαφερομένων Επιχειρήσεων της Αμερικής. Παιχνίδι η Ομάδα για τη Βελτίωση των Μεθόδων Εκπαιδεύσεως. Ένωση Ενάντια στην Ψυχιατρική. Είχε προβλήματα ο Χάμπαρτ τους ψυχιάτρους, μάλιστα μία από τις γυναίκες του παντρεύτηκε νομίζω 4 φορές, μάλιστα κατηγορήθηκε και για διγαμία σε κάποια στιγμή, τον κατηγόρησε ότι είναι ψυχοπαθής χωρίς ελπίδα. Μάλιστα. Λοιπόν, ένωση για την προώθηση της θρησκευτικής ανοχής και των διατροπίνων σχέσεων, ομάδες Κουνχού, κύκλος πληροφοριών
για θρησκείες, Ινστιτούτο Εφηρμοσμένης Φιλοσοφίας. Να το λοιπόν, Κέντρο Εφηρμοσμένης Φιλοσοφίας, κάτι ανάλογο. Έχω εδώ ένα γράμμα από το χώρο αυτό που απευθύνεται προς Πατριάρχη Βαρθολομαίο, Αρχιεπίσκοπο Σεραφείμ, Πρωθυπουργό της Ελλάδος, Πατέρα Τάδε. Προς πάσαν όλων αρχήγη εξουσίαν. Σως ρατσισμό. Ναι, ναι, τα πάντα, ναι, ναι. Λοιπόν, και εδώ ο στόχος της επιστολής αυτής είναι να σταματήσει η διορθόδοξο συνδιάσκεψη της Μυτιλίνης, ναι, η οποία πέρυσι, ναι, ναι, η οποία ασχολήθηκε με ένα θέμα καθαρά ποιμαντικό, ναι, και οριοθετήσεως, και λέει εδώ πέρα, κοιτάξτε να δείτε, ίσως μπορεί να τα διαβάσουν οι ακροατές, λοιπόν, με μεγάλα γράμματα, σταματήστε, λέει, έξω οι Ναζί από την Ελλάδα, σταματήστε τη συνδιάσκεψη, μας φτάνουν τα αιματοκυλίσματα. Ναι, γιατί τους πείραξε περισσότερο, ναι, ο πατέρα, ναι, Αντώνη, λοιπόν, διότι είχε διεθνή χαρακτήρα η ιστορία αυτή. Διότι αυτές οι οργανώσεις, όπως η Scientology, δεν αντιμετωπίζονται σε τοπικό επίπεδο. Είναι απαραίτητο και ήδη έχουν γίνει προεργασίες από άλλους, μια παγκόσμια αντιμετώπιση αυτής της καταστάσεως. Χρειαζόμαστε λοιπόν συνεργάτες και αγγλόφωνους και κυρίως. Μου κάνει εντύπωση όλες οι οργανώσεις έχουν κάποιες κυρίες που αφοσιώνονται και με τα χρήματά τους κτλ. Βέβαια αυτή η προσπάθεια δεν συνδέεται ούτε με προβολή, ούτε με κοινωνική προβολή, ούτε, αλλά είναι κάτι που πρέπει να πληρωθεί. Είναι ένα κενό. Αν σας πω εγώ εσάς, υπάρχουν μερικά ορφανά που πεινάνε και θα μείνουν νηστικά, θα τρέξετε. Και όλοι θα τρέξουν, οι μερικοί γέροντες. Αν σας πω ότι χιλιάδες παιδιά χάνονται στην Ινδία ή στο Θιβέτ ή δεν ξέρω σε ποια κέντρα, δεν θα το καταλάβετε αυτό. Γι' αυτό εκείνοι που το καταλαβαίνουν ή εκείνοι που το έχουν νιώσει, τι να σας πω, να ευχόμαστε, είναι τραγικό αυτό, να ευχόμαστε κάποια παιδιά κάποιων υπουργών να πέσουν σε αυτές τις ολοκληρωτικές εξαρτήσεις για να συγκινηθούν και να γίνει κάτι. Αυτό θα ήταν τραγικό. Φίλοι και φίλες, ο πατέρας Αντώνιος Αλευζόπουλος ζει. Ένα μικρό μνημόσυνο από τη Λετώρα, στον αγώνα του, στην αγωνία του, για την Ορθοδοξία και την Ελλάδα. Το ΚΕΘΕ, μόλις πληροφορήθηκε ότι επρόκειτο να βγει αυτή η εκπομπή, το έκανε και στις προηγούμενες εκπομπές, το συνηθίζει άλλωστε, μας έστειλε ένα εξώδικο. Ένα εξώδικο το οποίο υπογράφει κάποια κυρία και στο οποίο μας ομιλεί για πολλά και ποικίλα, τα οποία είναι της αρμοδιότητας αμέσως τώρα του κυρίου Ρίζου και ως δικηγόρου και ως αντιπροέδρου της Τηλετώρα, αλλά και από εκείνου και από την ιδιότητά του, διότι έχει δουλέψει επάνω στο θέμα, έχει κάνει εκπομπές και έχει αρθογραφήσει. Κύριε Ρίζο. Ναι. Κύριε Μιχαλόπουλε, θα πω κάτι έτσι πάρα πολύ με όλη την καρδιά μου. Πριν λίγο μπούμε στην εκπομπή, ήρθε κάποιος κύριος απάνω, δεν θυμάμαι το όνομά του, δεν τον ήξερα, ο οποίος σου είπε ότι σου ήσουσε το χέρι και σου είπε εν το ακούσματι της αναγγελίας εκπομπής, εγώ σας συγχαίρω γιατί είστε οι πρώτοι, γιατί αγωνίζετε για την πατρίδα, για την Ορθοδοξία. Εγώ θα πω κάτι άλλο τώρα. Θα μας στείλει ένα εξώδικο. Η κυρία Διαμαντάρα, Κατερίνα λέει Διαμαντάρα, πρόεδρος Διοικητικού Συμβουλίου. Τώρα έχω μια εφημερίδα εδώ, Ελευθερία Έκφρασης, που η κυρία Διαμαντάρα είναι και υπεύθυνη δημοσίων υποθέσεων του ΚΕΦΕ, του Κέντρου Εφηρμοσμένης Φιλοσοφίας της Ελλάδος. Το μόνο σωστό εδώ είναι της Ελλάδος. Δεν το έχει της Ελλάδας, το έχει της Ελλάδος. Θέλω λοιπόν να πω ότι τους έχει καταλάβει ένας πυρετός, ένας πανικός. Τι θα πούμε. Δεν γνωρίζουν ότι αυτά τα έγγραφα που είχε στην δημοσιογραφική θαυμασία, αυτή η επιτυχία να τα έχει στα χέρια σου και τα οποία θα αναφερθείς, δεν το γνωρίζουν ποια είναι. Και προσπαθούν να μας το ρυβήσουν. Προσέξτε τι θα πείτε, γιατί θα θίξετε την τιμή και την υπόλοιψη του σωματείου και των μελών μας. Τώρα ψάχνουν να βρω ποια είναι η τιμή και η υπόλοιψη του σωματείου, αλλά δεν έχει σημασία, για μένα είναι τουλάχιστον. Και νομικά θα το συζητήσουμε, ευχαρίστως, και απευθύνομαι στους φίλους, τους φίλους εδώ εισαγωγικών, γιατί έχουμε και τους εχθρούς, έχουμε και τους φίλους, θα τα δούμε παρακάτω, του ΚΕΦΕ. Και λέω λοιπόν, εδώ είμαστε.
Δεν πρόκειται να θίξουμε καμιά τιμή, γιατί η χαρά στον που την έχει και την έχασε θα πρέπει να έχει τιμή για να τη χάσει και να τη θίξουμε. Και το σωματείο γνωρίζετε αν έχει τιμή. Σας καλούμε λοιπόν να αποφύγετε, μας καλεί, να αποφύγουμε την οποιαδήποτε δυσφημιστική αναφορά. Δυσφήμιση σημαίνει γεγονότα ψευδή, έτσι, με δόλο, που έχει σχέση με τη λειτουργία και το περιεχόμενο των στόχων του σωματείου μας και γενικότερα οποιαδήποτε αναφορά ή υπαινιγμό, καθόλου υπαινιγμό, στα ίσα και στα ράτα θα τα πούμε, θίγει την τιμή του σωματείου μας και την εμφάνισή του στην ελληνική κοινωνία ή την τιμή και υπόλοιψη των μελών μας. Και μας λένε παραπάνω ότι έχουμε, επειδή υπάρχουν διαφημιστικές διαδόσεις σε βάρος σωματείου, να μην πολυλογώ, απεδείχθησαν όλα αυτά περίτρανα ως αναλυθείς και συκοφαντικές, όλα αυτά που έχουν λεχθεί μέχρι τώρα. Πατέρα Λεβιζόπουλο, κύριος Αγγελής, οι κατηγορίες, τα έγραφα, η κυρία Νταγκουνάκη, όλες οι εφημερίδες. Οι γονείς που κατέθεσαν για τα παιδιά τους. Όπως με πανηγυρικό τρόπο κατέδειξαν τα πρόσφατα απαλλακτικά βουλεύματα που γνωρίζετε. Έψαξα, κύριε συνάδελφε, γνωρίζουμε ποιοι είσαστε συνάδελφοι, τα έχουμε πει και άλλη φορά από το σταθμό του ΚΕΦΕ, να βρω τα απαλλακτικά βουλεύματα σήμερα το πρωί που μου ήρθε, δεν πρόλαβα βέβαια και πολύ γιατί μου ήρθε αργούτσικα, μου ήρθε σήμερα το μεσημέρι και κλείναν ότι προλάβαμε να δούμε, δεν βρήκα βουλεύματα. Αν είχατε την ευγενή καλοσύνη, επειδή ξέρω πόσο τυπικοί είστε με τα χαρτιά, στείλτε μας τα βουλεύματα, τα απαλλακτικά, να τα δείξουμε, να διαβάσουμε. Γιατί η πρόθεση του σταθμού, σας το λέω και εγώ και ο κύριος Μιχαλόπουλος εδώ, η κεφαλή του σταθμού, ο ιδρυτής και δημιουργός, έχει σκοπό να κάνει σειρά εκπομπών, μία την εβδομάδα, με έρευνα, μεγάλη έρευνα, όχι μόνο γύρω από τη σαϊντολογία και το ΚΕΦΕ, αλλά και με τις αιρέσεις, τους στόχους και τους σκοπούς που πάτε να σκάψετε τα θεμέλια αυτής της πατρίδος και αυτής της ορθοδόξου ελληνικής χριστιανικής θρησκείας. Και θα πρέπει να συμπληρώσουμε εδώ πέρα ότι είναι έτοιμο και ένα πολύ μεγάλο βιβλίο γύρω από το ΚΕΦΕ, το οποίο το ετοιμάζει ο κ. Μιχαλόπουλος, και θα τα πούμε και εκεί. Πάντως εχθροί είμαστε, γραμμένοι στον κατάλογο, δεν είναι? Βεβαίως, βεβαίως. Αφού είμαστε εχθροί, έτσι κι αλλιώς. Και να μας πάρετε μεγαλύτερο βαθμό. Φίλοι και φίλες, έχω στα χέρια μου έγγραφα. Έγγραφα τα οποία βρήκε η δικαιοσύνη στα γραφεία του ΚΕΦΕ όταν έγινε η γνωστή έρευνα από τον, επαναλαμβάνω, μεγάλο εισαγγελέα, σε τόλμη και σε ήθος, Ιωάννη Αγγελή. Πού τα βρήκα? Θέμα δικό μου. Να οι πηγές είναι απόρριτες. Να διακόψω αλλά, λίγο. Ναι. Εδώ στην εφημερίδα Ελευθερία Έκφρασης αναφέρονται στον κύριο Αγγελή και ούτε λίγο ούτε πολύ τον, του λένε ότι ο άνθρωπος αυτός κάνει ηλιθιότητες. Μάλιστα. Και κάνει ανοησίες και προσπαθεί να τους κατασυκοφαντήσει, λες και προηγούμενα ο εισαγγελέας μαζί τους. Μάλιστα. Απλώς για την ιστορία. Τα έγγραφα είναι επίσημα. Ανήκουν τώρα, είναι στην κατοχή της Διεύθυνσης Εγκληματικών Ερευνών, εγκληματικών ερευνών, τμήμα εργαστήριων, εργαστήριο γραφολογίας. Είναι πάρα πολλά, είναι δεκάδες που υπάρχουν στα χέρια μου, για φοβερά πράγματα, μα φοβερά πράγματα. Ασχολείται το Κέντρο Φιλοσοφίας της Ελλάδος, τι συμβαίνει στα Βαλκάνια, με παρακολουθήσεις για τους υπουργούς, ποιος υπουργός του αρέσει, ποιος δεν του αρέσει, βαθμολογεί τους εχθρούς. Ένα κέντρο φιλοσοφίας, βαθμολογία, έχει εχθρούς, έχει φίλους. Το πρώτο έγγραφο είναι δύο έγγραφα απόψε, γιατί θα τραβήξουμε σε μάκρος. Σε μάκρος, σε βιβλία, σε δημοσιεύσεις. Είναι το υπαρθυμόν 00-1760, αριθμός της Γενικής Ασφαλείας Αθηνών. Είναι αυτό. Είναι επίσημο. Γραμμένο στην Αγγλική, αγγλικά μιλάνε, απ' έξω είναι η δουλειά, απ' έξω έρχεται ο ευαγγελισμός των φιλοσοφικών εμπνεύσεων και εν μεταφράση είναι το εξής. Αγαπητέ Ηλία,
Α, Ηλίας, να σας διευκρινίσω. Είναι, είναι ο δικηγόρος. Είναι ο δικηγόρος και έρχεται εδώ στην εκπομπή. Και εδώ στην εκπομπή πρέπει να είναι αυτός, διότι αυτός ήταν και πρόεδρος, εκπρόσωπος. Τώρα βλέπω βέβαια την κυρία Διαμαντάρα, αλλά φαίνεται ότι. Απόψε διάβασα την αναφορά σου. Είμαι σοκαρισμένος με αυτά που προσπαθεί να κάνει αυτή η τηλεοπτική εκπομπή. Γυρνάμε πλέον προς τα πίσω, όταν ο σταθμός τηλετόρα, ο πρώτος που τόλμησε να τους βγάλει στον αέρα και να αποκαλύψει την πορεία τους, και θέλω οπωσδήποτε να βρεις τα νήματα αυτής της ορθόδοξης εξτρεμιστικής ομάδος πίσω από αυτή την τηλεοπτική εκπομπή. Χρηματοδοτική γραμμή. Φαίνεται έχουν συνηθίσει στις χρηματοδοτικές γραμμές οι κύριοι αυτοί και φτάνε και σε εμάς έτσι. Δεν τα πήραμε. Όχι. Καλά. Τις απειλές τους τις παίρνω πολύ σοβαρά, όπως παραδείγματος χάρη την αρχική απειλή τους να στείλουν τον φακελό τους στον εισαγγελέα. Την καινούργια τους απειλή την παίρνω επίσης πολύ σοβαρά. Αυτοί οι άνθρωποι είναι κακοί, όπως ο διάβολος. Και έτσι λοιπόν θα τους αντιμετωπίσουμε. Είμαστε δύο διαβολάκια. Δύο διαβολάκια είμαστε. Πολύ ωραία. Ναι. Με ουρίτσα. Με ουρίτσα. Α, ωραία. Γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό να συναντηθείς με τον δικηγόρο και να συζητήσεις τις δύο πιθανές καταστάσεις όπου η τηλεόραση προσπαθεί να αρχίσει μια έρευνα βασισμένη σε τυχάρπαστες κατηγορίες και προσπαθεί να χρησιμοποιήσει τα δικαστήρια για να καλύψει το κόστος της προσωπικής τους επίθεσης. Τη χάρπαση στις καταγγελίες, οι μάνες που ήταν εδώ που κλαίγανε, οι γυναίκες που καταθέσανε, οι πατεράδες, τα αδέρφια για τα παιδιά τους που τα χάσανε ψυχικά από κοντά τους, είναι όλα τη χάρπαστα. Θέλω μέσα σε 24 ώρες να πάει ένα γράμμα στον προϊστάμενο εισαγγελέων που θα αφορά την τηλεοπτική ανακοίνωση, η οποία είναι άκρος δημόσια και που θα συμπληρώνει το κενό με στοιχεία αναφορικά με τις διαμαρτυρίες μας και σε ό,τι ανακοίνωσε η τηλετόρα, ρωτώντας εάν οι κατηγορίες τους... Μας λέει ονομαστικά εκεί, όχι, ναι, τηλετόρα, εάν οι κατηγορίες τους έχουν κάποια βάση και προσφέροντας τους πλήρη συνεργασία. Είναι απλός άνθρωπος, άρα σημαίνει ότι ο καθένας μπορεί να τον συναντήσει, για τον εισαγγελέα δηλαδή. Μάλιστα. Το ίδιο ισχύει και για τον εισαγγελέα κυρίου Σούρλα. Τώρα γνωρίζουμε έχουμε... και το όνομα από το έξω πάντα, όλα, το όλα, όλα. Τώρα έχουμε τα στοιχεία ότι οι άνθρωποι μας τους παρακολουθούν. Κέντρο φιλοσοφίας, αλλά συγχρόνως και ΑΤ ΕΣΑ. Να με συγχωρείτε. Εδώ λέει η σαϊντολογία είναι μια εφαρμοσμένη, το λέει η κυρία Διαμαντάρα στο φύλλο αυτό Ελευθερία Έκφρασης. Η σαϊντολογία μια εφαρμοσμένη θρησκευτική φιλοσοφία και η μοναδική. Φίλοι και φίλες, διακόψαμε λίγο απότομα, χωρίς να το ξέρουμε ούτε εμείς, αλλά όπως λένε ο δαίμον, ο κακός του τυπογραφείου έκανε κάποιο λάθος στην εφημερίδα, εδώ κάποιος δαίμον κακός στο βουνό απάνω, στον ημιτό, θέλησε να μας διακόψει την εκπομπή. Βέβαια υπάρχουν και εκεί οι δικοί μας καλοί άνθρωποι, οι οποίοι φροντίσανε να αποκαταστήσουν το δαίμονα τον κακό για να μπορούμε να συνεχίσουμε, να συνεχίσουμε τις αλήθειες. Φαίνεται ότι κάποιους καίνε αυτές οι αλήθειες πολύ. Συνεχίζει λοιπόν ο κ. Μιχαλόπουλος και τον παρακαλώ να συνεχίσει την ανάγνωση. Υπάρχει, φίλοι και φίλες, η δεύτερη σελίδα του εγγράφου, όπου μεταξύ άλλων στη βαθμολογία των κακών υπάρχει παραπάνω και η βαθμολογία των καλών. Όλα είναι τα επίσημα έγγραφα τα οποία, επαναλαμβάνω, βρεθήκανε στο ΚΕΦΕ. Και λέει, διαβάζω ακριβώς, Ελιακόπλος 5 μονάδες, Αλεξανδρίου 5, Αλεξίου 60, Θεοδόρου 20, Ζαφύρης 30. Ο Ζαφύρης ο Ντένις. Εδώ λέει Ζαφύρης from TV Magic Channel. Δεν υπάρχει, είναι, αν ήταν ο Ντένις ο Ζαφύρης μπορεί να μας τηλεφωνήσει γιατί ήταν δικός μας άνθρωπος. Να δούμε, να μας πει. Τζιότζιος 5, Ντελέρμο 5 και Αγουρός 5. Παρακάτω όμως ομιλεί για αυτούς οι οποίοι είναι πέναλτι
είναι οι εχθροί και ο κατάλογος είναι εκπληκτικός, ειλικρινά εκπληκτικός. Είναι ο εισαγγελεύς αγγελής η οργάνωση, το Κέντρο Φιλοσοφικών Ερευνών βαθμολογεί τώρα και την δικαιοσύνη πως ενεργεί, πως σκέφτεται, πόσο κακός είναι. Ναι, και πόσο κακός είναι ο Οδυσσεύς, ο Ιωάννης Αγγελής, ο εισαγγελεύς, ο οποίος έχει την υπόθεση στα χέρια του. Ο Αγγελής παίρνει 50, η επικινδυνότητα 100, το άριστα το δικό τους είναι η σούπερ επικίνδυνη, ο top επικίνδυνος. Ο Αλεβιζόπλος, ο πατήρ Αντώνιος, ο Μακαρίτης, ο Μακαριστός, 100, top. Ο Μιχαλόπλος, ο Ομιλών, ο Στυλετόρα, 50. Ο Ρίζος, ο Σελεύθερη Ώρα, 10. Γιατί με έχουν στην Ελλάδα? Σε έχουν παραξεταστέως. Καλά, μικρό βαθμό. Ο Μιχαλόπλος, ως νέοι άνθρωποι, 10. Η συνάδελφος, η κυρία Νταγκουνάκη, απογευματινή, 50. Τελεσίτη, Γιώργη Καρατζαφέρη, βουλευτή της Νέας Δημοκρατίας, άκουσέ τα. Τελεσίτη, 50. Τουλούπη, Άννα, είναι αυτή η κυρία η οποία τους ξεμπρόστιασε κάποτε, 50. Καρατζαφέρης, Flash Radio, είναι ο Σπύρος ο Καρατζαφέρης, ο αδερφός του από το Flash, όταν ήταν στο Flash, 50. Γρηγοράκη, 50. Ένας φοροτεχνικός, 50, άγνωστο, δεν έχει όνομα. Και ο Παναγιωτόπλος, TV Star, 50. Και η Ορθόδοξη Εκκλησία. Και η Ορθόδοξη Εκκλησία, 50. Εκκλησία 50. 50. Αυτό είναι ένα από τα έγγραφα τα οποία τελικά έχουν τον περίφημο κατάλογο. Μπορεί να γίνει και ένα zoom να παρουσιαστεί. Η βαθμολογία, έγγραφο του ΚΕΦΕ στα χέρια της δικαιοσύνης, επικινδυνότητα. Λοιπόν, θα πρέπει να με πρώτον στην επικινδυνότητα τον Μακαριστό, ναι. Και δεύτερον τον Ιουσαγγελέας, τον Γιάννη Αγγελή. Είναι πάντως, η αλήθεια είναι μία, ότι πρέπει να κάνουμε ένα σωματείο, να εκλεγείτε και πρόεδρος εσείς ο κύριος Αγγελής, όσοι έχουν 50 δηλαδή. Ναι, ναι, οι εχθροί του ΚΕΦΕ. Το άλλο έγγραφο, κύριε Ρίζο, το οποίο φέρει, είναι 001559, από την ασφάλεια πάντα μιλάμε, επίσημο έγγραφο το οποίο υπάρχει και στην δικογραφία. Πρέπει να σας τονίσω, φίλοι και φίλες, ότι πολλά από τα έγγραφα είναι και σε κώδικα γραμμένων, ο οποίος έσπασε ο κώδικας, τον έσπασε η γενική ασφάλεια. Τον κώδικα τον έχει σπάσει τελείως. Διότι ο Χριστός είχε κώδικα. Είχε κώδικα, ναι. Ο Χριστός τότε. Ναι, είχε κώδικα. Είχε κάνει κώδικα. Ναι, παρακολουθήσεις το ένα, το άλλο, ναι, τα πάντα, όλα αυτά. Πολιτικούς. Είναι τα υπόλοιπα έγγραφα, είναι τα οποία θα διαβαστούν κατά την πορεία των εκπομπών. Είναι κάτι το φοβερό, ας πούμε. Φοβερό. Έχει φοβερά, ναι, στοιχεία, ναι, μέσα. Αυτό το στοιχείο, το προηγούμενο ήταν, αγαπητέ κύριε Ηλία, αυτό είναι Dear Marlies. Marlies, δεν ξέρω ποιος είναι ο Marlies. Και το οποίο, εν μεταφράσει, είναι χοντρικά το εξής. Αγαπητέ Μάρλης, κύριε Μάρλης, ο δημοσιογράφος είπε ότι τα ακόλουθα γεγονότα θα συμβούν από δυνάμεις λάμδα, λάμδα όπου δυνάμεις λάμδα, το λάμδα σύμφωνα με τον κώδικα που έσπασε, ναι, είναι ο Αλεβιζόπλος. Μάλιστα. Τις επόμενες εβδομάδες ο δημοσιογράφος, εγώ δηλαδή, ιδιοκτήτης επίσης του τηλεοπτικού σταθμού της Τηλετόρα, συνεχίζει σε εβδομαδαία βάση να μεταδίδει παρόμοιες εκπομπές για τη συεντολογία. Γονείς, οι πειραγμένα μέλη της οργάνωσης θα εμφανιστούν μπροστά στην κάμαρα, ο δημοσιογράφος είπε, περίπου γύρω στα 30 άτομα, και θα διηγηθούν τις εμπειρίες τους από τις νόρμες που ανήκαν. Φυσικά είναι μέλη της ομάδος του Λάμδα, του Αλεβιζόπουλου. Ειδικότερα για τη συντολογία την ερχόμενη εβδομάδα, την ερχόμενη Παρασκευή,
θα είναι με πρώην μέλος της εντολογίας, ένας τον οποίον ήταν υψηλό βαθμός, χωρίς να εξηγείται αν αυτός ή αυτή ήταν στην Αθήνα ή σε παράλληλα οργάνωση. Ένα στοιχείο εδώ είναι ότι την Παρασκευή, ήταν Παρασκευή που γινόταν πάντα η αφύλακτη διάβαση, ναι. Η εκπομπή κράτησε 3 ώρες. Όντως. Αντί της προγραμματισμένης 1 ώρας. Σωστό. Πράγμα που σημαίνει πολύ υψηλή, ναι, πολύ υψηλή ακροαματικότητα, θεαματικότητα. Δεν υπήρξε μέλος της συντολογίας που να μην εκνευριστεί με τον δημοσιογράφο. Αποφάσισε να γίνει πολέμιος οργάνωσης, παρασύροντας και μερικούς που έχουν μέλη της οικογενείας τους συντολογία. Τονίζω το γεγονός ότι η τηλετόρα είναι γνωστό φασιστικό κανάλι και ότι οι θεατές του είναι μόνον οι χαμηλού επίπεδου φανατικοί. Μάλιστα. Είμαστε φασίστες. Όποιος λέει στον τόπο εδώ την αλήθεια είναι φασίστες. Είναι φασίστες. Αλλά έχουμε και, και την ελευθερία. Και οι 3.000 πνευματικοί άνθρωποι, προσωπικότητες που έχουν περάσει από εδώ υπογράφοντας τις γνώμες τους στο βιβλίο εδώ των επισκεπτών. Των επισκεπτών, είναι όλοι χαμηλού επίπεδου και φασίστες. Ξεκινάμε από Μπάρναρτ. Ξεκινάμε από Μπάρναρτ, καταλήγονται σε αρχιεπισκόπους, καταλήγονται σε πατριάρχες, καταλήγονται... Τους μισούς ακαδημαϊκούς, ναι, πριτάνης το... πανεπιστημίου, καθηγητές, όλο το χαμηλό. Τα 9 δέκατα των βουλευτών και υπουργών, όλων των Μητσοτάκης, ο Ανδρέου, όλων των αποχρώσεων, όλων των αποχρώσεων, είναι επίσης όντας φασιστικό κανάλι και εναντίον των ιδανικών και ιδεωδών της Ορθοδοξίας. Και εμείς. Και εμείς. Είμαστε οι μόνοι που έχουμε βέβαια 2 εκπομπές την εβδομάδα. Μία με τον πατέρα Καλύβα, τον Εμμανουήλ, τον Μαντρίτη, και μία με τον... Ο ίδιος δημοσιογράφος άρχισε να τυπώνει μία σειρά άθρων σε καθημερινή βάση από την εφημερίδα του Ελεύθερη Ώρα για την Σαϊντολογία στην Αθήνα και σε άλλες περιοχές. Μια κόπια της εκπομπής της Παρασκευής θα πάει στον δημόσιο κατήγορο από τον δημοσιογράφο με σκοπό να τους πιέσει να ασκήσει δίωξη εναντίον της οργάνωσης. Ο ίδιος δημοσιογράφος απείλησε την οργάνωση Αθηνών να τους πάει στα δικαστήρια και να αποκαλύψει τα εγκλήματά τους. Αυτές είναι απλώς προσπάθειες προς εκφοβισμό μας. Ανακοίνωσε ότι ένας φάκελος περίπου 500 σελίδων... Αυτός επειδή είναι κάποιος εγκέφαλος απ' έξω. Απ' έξω, ναι. Εδώ είναι και τα γράφει στον... Μάρλι, στο Μάρλι, ο οποίος φαίνεται είναι στο εξωτερικό κάποιος τέλεχος. Αλλά εκεί θα βρεθεί ποιος είναι, γιατί έχουν μετέπειτα τα στελέχη, έχουν συγκεντρώσεις, έχουν φαγητά, έχουν ιστορίες. Ανακοίνωσε ότι ένας φάκελος περίπου 500 σελίδων πάχους ετοιμάζεται και πρόκειται να παραδοθεί στον εισαγγελέα του Ανωτάτου Δικαστηρίου. Ο φάκελος αυτός περιέχει εγκλήματα όπως απαγωγή παιδιών, απάτες κτλ. Αυτή είναι η ενέργεια. Αποσκοπεί στο να προκαλέσει κυβερνητική έρευνα κατά της οργάνωσης κατ' εντολή του εισαγγελέως του Ανωτάτου Δικαστηρίου. Ο Λάμδα, ο Αλεβιζόπουλος, έβαλε όλους τους γονείς που είχαν παιδιά μέλη να παρακολουθήσουν την εκπομπή της Παρασκευής. Έχουν κληθεί να παραστούν και είναι οι ακόλουθοι. Κύριος Σοβατζόγλου, κυρία Τραγούδη, κυρία Σαμίου, κυρία Παρετζόγλου. Μόλις εχθές κάποιος από εμάς συνάντησε ένα σύμμαχο. Αυτός είναι σύμμαχος του ΚΕΦΕ. Ναι, ο σύμμαχος. Σύμμαχος. Αυτός ο σύμμαχος μας έδωσε γραμμές επικοινωνίας με το ραδιόφωνο για εκπομπή. Αυτός ο σύμμαχος είναι μασόνος και έχει πολλές επαφές. Όταν άκουσε για την τηλεοπτική εκπομπή της Παρασκευής, βλαστήμησε τον ανθρωπό μας, διότι δεν πρόλαβε πριν την εκπομπή να μας προμηθεύσει με στοιχεία που αφορούν τον δημοσιογράφο, εμένα. Σε. Ο σύμμαχός μας είναι εχθρός του δημοσιογράφου και έχει πολύ βρώμα που τον αφορά εναντίον μου. Δεν είναι μόνο αυτά. Ο σύμμαχός μας αγοράζει ένα καινούργιο τηλεοπτικό σταθμό στον Πειραιά. Ο σύμμαχος. Ο σύμμαχος. Αγοράζει. Αγοράζει. Την Δευτέρα μας υποσχέθηκε μια τηλεοπτική εκπομπή από όπου θα δώσουμε ό,τι στοιχεία έχουμε για τον Αλευζόπλο, τον Ελ Αλευζόπλο, και θα κάνουν κομματάκια τον δημοσιογράφο της τηλετόρα. Έγινε τέτοια εκπομπή? Δεν ξέρω. Το δημοσιογράφος τηλετόρας αναφέρει και το όνομά σου, εσύ συγκεκριμένος Μιχαλόπουλος. Ο σύμμαχός μας. Δεν έγινε καμία εκπομπή. Και στο αγοράσε κανένα κανάλι στον Πειραιά? Δεν ξέρω. Κάποιος παραμύθιασε.
κάποιος παραμύθι. Ήταν κάποιος γνωστός που έχει κάνει πολύ παραμύθι με τον Πειρά που έλεγε και σήμερα στα δικαστήρια ότι είναι ο μεγαλύτερος διευθυντής τηλεοπτικών σταθμών. Εντάξει, αγόρασε σταθμό. Ο σύμμαχός μας, εδώ είναι το, ήταν διευθυντής της Τηλετόρα. Μάλιστα. Εμείς ένα διευθυντή. Εμείς ένα διευθυντή έχουμε. Τώρα ο άλλος που ήταν διευθυντής, εν πάση περιπτώσει, ποιος είναι, θα μας το πει, πρέπει να μας το πει το ΚΕΦΕ. Θα μας το πει το ΚΕΦΕ στον εισαγγελέα, βέβαια. Διότι εδώ θα πέσουν κάποιες και από εμάς τώρα μηνύσεις. Θα έρθουν να μας πούνε δηλαδή ποιος είναι. Ναι, και τι ξέρει για μας. Ναι. Ό,τι ξέρει, Χρήστο μου. Τώρα ότι είμαστε άντρες, αυτό δεν μας πολύ πειράζει. Δεν μας πολύ πειράζει ότι είμαστε άντρες. Ωραία. Ο σύμμαχός μας ήταν διευθυντής της Τηλετόρα. Και ο κύριος Μιχαλόπουλος τον εξαπάτησε με πολύ βρώμικο τρόπο. Ο σύμμαχός μας θα κάνει εβδομαδιαία εκπομπή για την οργάνωση Αθηνών και επίσης ελεύθερη τηλεοπτική εκπομπή. Πολύ παραμύθι έχει κάνει ο σύμμαχός. Ναι, ο σύμμαχός. Ενδιαφέρεται ο ίδιος για τη σαντολογία. Ωραίο ράψιμο έχει κάνει ο σύμμαχος εδώ, Ράψιμο, ωραίο, Ραφή, με πατρόν. Ναι, με πατρόν, ναι, εμείς ξέρουμε ποιος είναι ο σύμμαχος. Και θέλει να βοηθήσει για το κοινό μας σκοπό, για την τρίτη και τέταρτη δυναμική και για τους κοινούς μας εχθρούς. Ο ίδιος είναι ένα πρόσωπο πολύ θήτα, προφανώς, όπως λέει ο κώδικας, θετικό. Μάλιστα. Το κανάλι του Πειραιά. Μάλιστα. Θα απλωθεί γρήγορα και σύντομα θα είναι ένα από τα μεγάλα κανάλια των Αθηνών. Έτσι τους έλεγε ο σύμμαχος. Που θα αγόραζε. Ναι, που θα αγόραζε. Σε ό,τι αφορά τον δημοσιογράφο. Με τα κλεμμένα λεφτά από το Σπυριδάκι, με τις προμήθειες του Σπυριδάκι. Μα το Σπυριδάκι. Ναι. Σε ό,τι αφορά τον δημοσιογράφο, έχει πολύ φωτογραφικό υλικό και άλλα στοιχεία που θα αποδεικνύουν ότι είναι ένας φασίστας. Φασίστας, θα μας έλεγε ο κύριος αυτός, έχω ωραίες φωτογραφίες του με το Λεπέν, στο σπίτι του Λεπέν, στο Παρίσι. Στο Λεπέν το σπίτι δεν και τα, όλα αυτά. Δεν τα είναι ντροπές όλα αυτά. Δεν τα υπολογίζω. Ναι, είναι ντροπές. Αλλά ο κύριος αυτός, ο οποίος τους πληροφορούσε εκεί πέρα, ήτανε ο βοηθήμας φασίστας, με το Λεπέν, θυμάται τις φωτογραφίες. Αγκαλίτσες με το Λεπέν, αγκαλίτσες και φυλάκια. Ναι, εντάξει, με φωτογραφία, να τα και ότι... Η εφημερίδα του εχθρού είναι μια γνωστή φασιστική εφημερίδα. Και έχει τη μικρότερη κυκλοφορία στην Αθήνα. Εμείς. Αν δεις τον κατάλογο της των κυκλοφοριών ή στο Βήμα όπου δημοσιεύεται και δεν μας χρωστάει καμία καλή κουβέντα το Βήμα κάθε Κυριακή, πίσω μας ακριβώς έχουμε 6 εφημερίδες με μικρότερη κυκλοφορία. Στην εκπομπή της Παρασκευής δεν υπήρχε τίποτα το παράνομο για την οργάνωση. Κανείς εισαγγελέας δεν μπορεί να κάνει κάτι παρά να επιτεθεί στον ίδιο τον δημοσιογράφο. Η εκπομπή ήταν μια παγίδα παραβίαση των δημοσιογραφικού κώδικα, θέμα που θα έρθει στο ραδιοτηλεοπτικό συμβούλιο, που βάσει νόμου της ηθικής έχει την δύναμη να ακυρώσει την άδεια λειτουργίας. Έτσι φαίνεται, θα τους είχε πει ο σύμμαχος, ο οποίος έχει και γνωμικές γνώσεις, αλλά απολυτήριο γυμνασίου ακόμη δεν μας έχει φέρει που του έχουμε ζητήσει. Μάλιστα. Αυτή η απειλή είναι μια δυσανάγνωστη λέξη. Έχουμε ήδη υποβάλει εγκληματικές κατηγορίες εναντίον του σταθμού του. Δεν έχει καμιά κατηγορία εναντίον μας. Πέμπτον, θα συνοδηθώ με τον δικηγόρο και λογιστή μας, τον κύριο Αλεξίου, και τον κύριο Αλεξίου και τον καινούριο μας σύμμαχο με τον σταθμό του Πειραιά, πώς μπορούμε να το χειριστούμε. Ο κύριος Αλεξίου και ο καινούριος μας σύμμαχος έχουν καταπληκτικές επαφές και ίσως ακόμη και μέσα στο γραφείο του εισαγγελέα. Μάλιστα. Να τα ακούσει κύριο εισαγγελής αυτό, γιατί έχουμε στο γραφείο σας, κύριε εισαγγελέα, κάποιος, λένε αυτοί, λένε ότι έχουν κάποιο σύμμαχο. Αυτό είναι έγγραφο, φαίνεται, του αρμοδίου της Αθήνας, ναι, προς τον κύριο Μέρλιν, πάει στο εξωτερικό. Στο εξωτερικό, ναι. Αυτό είναι φεύγει από την Ελλάδα, ναι, και πάει έξω. Ναι. Ενώ το άλλο ήταν απ' έξω προς την Ελλάδα. Το υπογράφει ο Ηλίας, νομίζω. Άμα είναι ο Ηλίας, είναι ο Γρατσίας. Δεν είμαι σίγουρο, αλλά αυτό ήταν αυτός Ηλία. Μην ξεχνάς, πρόεδρος, ότι μας, επαναλαμβάνω, ο καινούριος μας σύμμαχος, έχουν, ο κ. Αλεξίου και ο καινούριος μας σύμμαχος, έχουν καταπληκτικές επαφές
και ίσως ακόμη και μέσα στο γραφείο του εισαγγελέα. Μπορεί εδώ πέρα να, έχουν και, να εκθέτουν και διάφορα πρόσωπα. Μπορεί να εκθέτουν και διάφορα πρόσωπα. Μπορεί να λέγανε και για εσάς. Κοίταξε, το θέμα δεν είναι αυτό. Αυτοί δεν πιστεύανε βέβαια ποτέ ότι θα γίνει επέμβαση της δικαιοσύνης και θα σου βρει τα καρδιά. Δεν υπάρχει καμία αμφιβολία. Μην ξεχνάς ότι οι μασόνοι βρίσκονται παντού στην Ελλάδα και ίσως ο εισαγγελέας να είναι και αυτός ένας μασόνος. Τώρα αυτό πώς ταιριάζει. Μασόνος ο φίλος, ο σύμμαχος, και το έχει τιμητικά, εδώ το έχει αντίθετα το μασόνος. Ναι, ο Ελ, ο Αλευζόπλος, επιτίθεται στους μασόνους. Έκτον, θα κατατεθεί εντός των ημερών μήνυση του Ελ, κατά τον Αλευζόπλου, από την Ντόρα. Η Ντόρα είναι η κόρη των γονέων που είχαν έρθει εδώ και μας διαμαρτυρήσει ότι είχαν πάρει την κόρη, την κόρη τους. Δεν θυμάμαι τώρα το επίσης. Επίσης θα σταλεί και στην Άννα του Λούπη εξώδικο. Μάλιστα. Άλλες πιθανές μηνύσεις θα κατατεθούν εναντίον της ομάδος Κρούσεως του Αλευζόπλου, γιατί μέσω του περιοδικού τους δυσφήμισαν την σαϊντολογία. Επίσης και προς τον δημοσιογράφο Ντακουνάκη για τα πρόσφατα άθρα της εναντίον μας. Ναι. Βικτωρία Ντακουνάκη, ναι. Είναι γυναίκα. Είναι η Ντακουνάκη το... είναι γνωστή του Ελ. Εφτά, ο Ελ εμφανίστηκε στον Τελεσίτη την Τετάρτη. Επετέθη στην οργάνωση Αθηνών και στον κύριο Αλεξίου απεκάλεσε τον Λάμτα Ρο Χι σατανιστή. Λάμτα Ρο Χι, ο Λάμπαρτ, αυτός ο Χάμπαρτ. Δεν ξέρω. Πρέπει να είναι. Επικοινώνησα με τους δημοσιογράφους του σταθμού που υποσχέθηκαν να κάνουν εκπομπή διόρθωσης αν τους προμηθεύσω με στοιχεία σχετικά με επαφές με Ναζί, τις επαφές με τους Ναζί. Μιλάγανε πάντοτε για τον Ευζόπλο, όπου του Μακαρίτη του είχαν ρίξει ότι ήταν ναζιστής και όλα αυτά. Ναι. Την Δευτέρα θα προσπαθήσω να κανονίσω συνάντηση μαζί τους και μαζί με τον κύριο Αλεξίου, έτσι ώστε να δούμε την εκπομπή, διότι δεν την είδαμε ολόκληρη, και έτσι να προμηθεύσουμε τους δημοσιογράφους με στοιχεία για τον Ελ. Ο κύριος Αλεξίου είχε μια πολύ ενδιαφέρουσα συνάντηση αυτή την εβδομάδα με τον Ις Όμικρον Σίγμα και συμφώνησε ότι ο Αλευζόπλος πρέπει να φύγει από τη θέση του με την προϋπόθεση ότι υπάρχουν στοιχεία σχετικά με τις ναζιστικές επαφές του. Είπε επίσης ότι η σύζυγος του Αλευζόπλου, του Λάμδα Αλευζόπλου λέγω, πεθαίνει από καρκίνο εντός των ημερών και ότι ο Λάμδα δεν είναι καλά και αυτός στην υγεία του και σύντομα θα πεθάνει και αυτός. Παρακολουθούσαν και την υγεία ακόμη του Αλευζόπλου και είχαν προβλέψει βεβαίως σωστά το θάνατό του. Ναι. Αυτό το γεγονός δικαιολογεί τις δυναμικές επιθέσεις εκ μέρους του Λάμδα αυτές τις ημέρες. Δεν έχει πλέον τίποτα να χάσει, δρά σαν καμικάζι. Δεν ενδιαφέρεται για τις συνέπειες, αφού στο επόμενες εβδομάδες ή μήνες δεν θα υπάρχει πια. Πάνω σε αυτό ποτέ δεν πήρα τα επίσημα έγγραφα από τη Γερμανία. Δεν είχε πάρει κανένα, δεν υπήρχε κανένα επίσημο έγγραφο. Λέγανε, ας πούμε, για οτιδήποτε θέλανε. Δεν πήρα τα επίσημα, λέει ο δικός σου. Έγγραφα, ναι, από τη Γερμανία. Άρα φαίνεται ότι, ένα λεπτό, γιατί αυτό δείχνει ότι η υγεία του Λάμδα, πάνω σε αυτό λέει, ναι, ναι, στην παρακολούθηση της υγείας του Αλεβισόπουλου, κάποια σχέση έχει η Γερμανία. Δηλαδή κάπου γενικά από γενικά στο ναζιστικό τομέα, ας πούμε, που τον κατηγορούσε. Μάλλον στο ναζιστικό πηγαίνει. Μα δεν νομίζω. Χρειάζομαι εγκεκριμένα αντίγραφα από αυτά τα έγγραφα και γνήσια αντίγραφα των αποφάσεων από την Γερμανία, ειδικότερα αυτή από το δικαστήριο του Αμβούργου το 1993. Άρα δεν μπορεί δεν να μπορώ να καταλάβω γιατί δεν γίνεται κατανοητό ότι χρειάζομαι γνήσιες ή εγκεκριμένες κόπιες, τις χρειάζομαι γρήγορα. Είναι, εδώ λέει, είναι κάτι το οποίο είναι δυσνόητο. Για την περίπτωση της Στέλλας Μαντζουράνη, δεν ξέρουμε ποια είναι η κυρία, δεν εκκρεμεί τίποτα αφού και οι δύο δικηγόροι ήρθαν σε συμβιβασμό. Μάλιστα. Επαναλαμβάνω, για την περίπτωση της Στέλλας Μαντζουράνη δεν εκκρεμεί τίποτα αφού και οι δύο δικηγόροι πει, κυρία Μαντζουράνη, ήρθαν σε συμβιβασμό. Και ποιος είναι ο συμβιβασμός που κάνει? Αντίθετα, υπάρχει μια δικαστική απόφαση για τη Στέλλα που λέει ότι προσιλήθησε τα παιδιά της στην Σαϊντολογία. Πράγμα που σημαίνει ότι δεν είναι προσελητισμός να φέρεις κόσμο στην οργάνωση των Αθηνών. Μάλιστα. Πρέπει να πάρω να αντίγραφο. Μια παρένθεση. Ναι, ναι. Εδώ, σε αυτό την ελευθερία έκφρασης, λέει ότι κριτικάρει τον
προσλητισμό και λέει, σύμφωνα με το άρθρο 13 του Ελληνικού Συντάγματος, ο προσλητισμός απαγορεύεται. Και λέει, κάνει σχόλιο, προσέξτε, ένας άλλος νόμος ορίζει τον προσλητισμό ως οποιαδήποτε άμεση ή έμεση προσπάθεια προς την προσβολή των θρησκευτικών πεπιθήσεων ενός ατόμου, ενός άλλου δόγματος, με σκοπό να υπονομεύσει αυτές τις πεπιθήσεις, είτε με κάποιο δέλεαρ ή υπόσχεση κερδών, ηθικής υποστήριξης κτλ. Αυτός ο νόμος, λέει, που δηλαδή ο νόμος είναι το άρθρο του συντάγματος που απαγορεύει τον προσλητισμό και εξηγεί τι είναι ο προσλητισμός, έχει βοηθήσει να γίνει η Ελλάδα αντικείμενο διεθνούς αγανάκτησης, γιατί απαγορεύουμε τον προσλητισμό. Ο Φέρδον Βεγλερής, γνωρίζετε πολύ καλά, πολύ καλά, πρόεδρος της Ελληνικής Ένωσης των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και επίτιμος καθηγητής στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, είπε, μια νομική μάχη λαμβάνει σήμερα χώρα και σε εθνικό και σε ευρωπαϊκό επίπεδο. Κατά αυτού του νόμου, δηλαδή της προσλητισμού που απαγορεύεται, ο οποίος χρησιμοποιείται από την Ορθόδοξη Εκκλησία για να καταδιώξει πιστούς οποιασδήποτε άλλη θρησκεία που προβαίνουν σε πληθυσμοί ενεργείας. Δεν έχω ακούσει εγώ μέχρι τώρα η χριστιανική, η Ορθόδοξη θρησκεία να καταδιώκει. Να βοηθάει, έχω ακούσει. Πρέπει να πάρω αντίγραφο αυτής της απόφασης και θα συναντηθώ με τον δικηγόρο της Στέλλας αύριο. Τα αδύνατα σημεία αυτής της οργάνωσης είναι τα οικονομικά. Μάλιστα. Ομολογία δική τους, ε. Ναι. Μερικά λογιστικά βιβλία δεν είναι εντάξει. Υπάρχει ένα μπέρδεμα, διότι αποδείξεις έχουν χαθεί ή λείπουν από παλιά. Παρ' όλα αυτά, έχουμε αρκετό υλικό, συμμάχους και όπλα για να τους πολεμήσουμε και θα νικήσουμε. Το Βάση. Δεύτερο έγγραφο. Εγώ θα βλέπω ότι έχουν συμμάχους, θα πω την αλήθεια, και μάλιστα όταν ο κύριος Φέδων Βεγλερής αυτή τη στιγμή μιλάει ότι έχει ο νόμος αυτός που απαγορεύεται ο προσλητισμός και τον οποίο χρησιμοποιεί η Ορθόδοξος Εκκλησία για να καταδιώξει, και το λέει ο Βεγλερής αυτό, πρέπει οι φίλοι και φίλες να έχουν συμμάχους υψηλά εισταμένους. Δεν ξέρω, εμείς θα συνεχίσουμε, γιατί ο κύριος Μιχαλόπουλος δεν φοβάται συνήθως, έχει κρεμασμένη την κάπα του και ο υποφαινόμενος επίσης στη λιγαριά που λένε, έτσι δεν το λένε? Ναι. Την έχει κρεμασμένη την κάπα του και θα συνεχίσουμε. Θα συνεχίσουμε διότι θα βγουν πολλά εις φως. Σήμερα ασχολήθηκε ο κ. Μιχαλόπουλος με το θέμα το δικό μας. Θα σας δώσουμε να καταλάβετε ότι και εμείς ακόμα οι μικροί παρακολουθούμε. Σε άλλα θα δείτε που πάει και θα δείτε στα επόμενα έγγραφα. Πολιτικούς, δημοσιογράφους. Σε εθνικά μας θέματα. Σε εθνικά θέματα παντού, ας πούμε. Άρα ποια θρησκεία είναι αυτή? Ερώτημα. Ποια φιλοσοφία θρησκευτική? Και ποιος είναι ο ρόλος σου στην Ελλάδα πλέον? Ποιος είναι ο ρόλος? Όχι, να έχουν φιλοσοφία. Να έχουν και δοξασίες και θρησκεία και οτιδήποτε θέλουν. Αλλά από εκεί και αίρεση, ό,τι θέλουν. Αλλά από εκεί και πέρα το να στείλουν παρακολουθήσεις. Να βγουν έξω όμως. Να είναι, έχουν συμμάχους. Να έχουν εχθρούς. Να έχουν βαθμολογία εχθρών. Να λένε εισαγγελίες ανόητους. Να τα βάζουμε το Σύνταγμα. Εδώ είναι κράτος εν κράτη, ας πούμε. Και φαίνεται όμως ότι κύριε Μιχαλόπουλο ότι έχουν υποστηρικτάς. Βεβαίως έχουν υποστηρικτάς. Και έχουν υποστηρικτάς. Σε ένα κέντρα είναι και φυσικά δεν είναι απλώς ο ρόλος τους. Ο ρόλος τους όμως θα βγει από όλα τα έγγραφα τα οποία θα ακολουθήσουν, σε όλες τις εκπομπές που θα ακολουθήσουν. Πάντως μου έχει δοθεί έτσι μια πεποίθηση ότι ο εισαγγελεύς ο Αγγελής, ο οποίος από ό,τι λένε εδώ για να τον βρίζουν και να τον έχουν και σε μεγάλο βαθμό επικινδυνότητος, φαίνεται ότι πρέπει να κάνει ο άνθρωπος πολύ σωστά τη δουλειά. Δεν τον ξέρω ιδιαίτερος, μια φορά τον έχω δει σαν δικηγόρος, αλλά αρχίζω να πιστεύω ότι πραγματικά η δικαιοσύνη υπάρχουν και άτομα τα οποία τη βοηθάνε. Υπάρχουν δικαστές στα Σαρδίνες. Ναι, υπάρχουν. Υπάρχουν. Και εισαγγελείς. Και μεγάλου βαθμού και μικρού βαθμού. Και μπορώ να πω και οι μικρού βαθμού υπάρχουν, είναι έχουν εκεί μια λεβεδιά. Οι οποίοι έχουν κρεμάσει τις κάπες τους, έχουν λεβεδιά και είναι αποφασισμένοι και είναι μια να ελπίδα. Τραβήξουν
Βεβαίως είναι μια ελπίδα για το γένος. Ένα φως το ότι τούνι. Όλα δεν χαθήκανε. Και ένα έτσι. Φως βεβαίως. Φίλοι και φίλες, ακούσατε. Σας διάβασα ακριβώς τα δύο έγγραφα. Είμαστε στο στόχαστρο. Είμαστε οι εχθροί. Είμαστε οι εχθροί γιατί είπαμε κάποιες αλήθειες όπως τις πιστεύαμε. Είμαστε εχθροί γιατί περασπιζόμαστε την Ορθοδοξία. Είμαστε εχθροί γιατί πέρα από τον Χριστόν και αυτόν εσταυρωμένον δεν δεχόμαστε άλλες παραφράσεις. Πριν κλείσω αυτή την εκπομπή, καλό το κέφε να έρθει εδώ στην επόμενη εκπομπή και να φέρει ό,τι στοιχεία έχει, ό,τι φωτογραφίες έχει, ό,τι θέλει, και να έρθει και αυτός τον οποίο αναφέρω μέσα, ο διευθυντής, ο σύμμαχος του τηλεοπτικού σταθμού Πειραιά. Δεν ξέρουμε ποιος είναι, ξέρουμε ποιος είναι, αλλά εν πάση περιπτώσει να έρθει εδώ. Να του βγάλουμε τη φάτσα του και να του πούμε κάποια πράγματα. Κάποια πράγματα εμείς που ξέρουμε, εμείς που γνωρίζουμε και εμείς που από μεγαλοψυχία εδώ και χρόνια σωπήσαμε, βοηθήσαμε και υποστηρίξαμε. Η επόμενη εκπομπή θα ανακοινωθεί τη Δευτέρα. Τη Δευτέρα. Ώρα. Τη Δευτέρα το βράδυ στις 9 η ώρα. Δευτέρα. Ναι, 9 η ώρα. 9 η ώρα τη Δευτέρα το βράδυ. 9 με 10. Θα είμαστε και πάλι μαζί για μία ώρα. Και θα συνεχιστεί αυτό το πανηγύρι. Το πανηγύρι της αλήθειας. Και θα πρέπει να ξέρουν όλοι τους, δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα. Δεν έχουμε να φοβηθούμε τίποτα, το επαναλαμβάνω. Γιατί έλεγε ο Ρήγας, όποιος λεύτερα συλλογάται, συλλογάται καλά. Να. Και εμείς συλλογιόμαστε καλά. Να πω και κάτι. Και αυτή τη φορά θα υπάρχει σοβαρότερη περιφρούρηση του πομπού στον Ημιτό. Βεβαίως. Δεν θα έχουμε διάφορα. Ήδη από αυτή. Δεν θα έχουμε διάφορα. Για τους ανθρώπους του ΚΕΦΕ, για αυτούς που έγραψαν αυτά τα όσα έγραψαν, αρνούμε να τα χαρακτηρίσω, να βρωμίσω το στόμα μου, αυτούς που μας προκαλούν φασίστες, ενώ ακολουθούν αυτοί γεμπελικές μεθόδους βαθμολογίας, αυτά τα κάνει μόνο ο Γκέμπελς, παραμονές του πολέμου, και όταν έκαιγε το Reichstag, μόνο ο Γκέμπελς τα έκανε αυτά, να βαθμολογεί τους εχθρούς του και να κάνει φακέρος των εχθρών του. Για αυτούς λέω το ευαγγελικό νυν αφιένε ο οίκος ημών, το ημών με ύψιλον έρημος. Ο οίκος τους είναι έρημος, γιατί δεν είναι οίκος του Θεού, δεν είναι οίκος Ορθοδοξίας, δεν είναι οίκος Ελλάδος. Γεια σας. Μόνο να πω κάτι. Όσοι δεν ακούσατε από την αρχή την εκπομπή, ζητώ συγγνώμη. Ναι, ναι. Θα γίνει επανάληψη μετά την δημοπρασία του κυρίου Βρανά, των έργων τέχνης. Θα γίνει επανάληψη γύρω στη μία η ώρα και κάτι. Θα γίνει επανάληψη της εκπομπής αυτής. Καλή σας νύχτα. Πάντα συναγωνιστή σας προσφέρει τώρα 8 εκπληκτικά ποιοτικά.